hoes and all that shit. Hoes and all that shit. Hoes, bitches, hoes. I wrote this rhyme for you. Έχεις ένα πρόβλημα σοβαρό, πάντα θα το έχεις και λέγεται ωρεοπάθεια. Αν δεν πετύχει βαθύ στα μαλλιά σου, σε πιάνει άγχος και βάθεια. Είσαι από αυτές που αξίζουν τόσο όσο το αυτοκίνητό τους. Με μια εξάρτηση που κάνει θόρυβο να μην ακούν τον εαυτό τους. Είσαι από αυτές που έχουν πρόβλημα στην ψυχή, στη συνείδηση και στο μυαλό τους. Που με ρούχα, παπούτσια και λεφτά ικανοποιούν για πάντα το σάπιο ego τους. Πάντα γαμίσου σε σένα, ακούγεται σαν ευχή. Στήσε και καλά κόλλο, μήπως σε πάρεις καμιά προαγωγή. Μα ό,τι κάνεις να ξέρεις ότι κάποτε το βρίσκεις μπροστά σου. Ψεύτικα όσα νόμιζες δεδομένα, ψεύτικα όσα νόμιζες δικά σου. Από τη μίστερη δουλειά σου, ως τη δίθεν μαγιά σου. Από τα καμένα παιδικά όνειρά σου, το χρώμα το ψεύτικο στα μαλλιά σου. Τώρα φτιάξου καλά, να σε πάρουν οι κάμερες στα ελληνάδικα. Βρέστε κάποιο νόμιό σου για συναισθηματική ασφάλεια. Πανικός θα σου σπάσει κανένα νύχη, δεν πετύχει η αντάβια. Τον αρκισμό σου προσκυνάς με θρησκευτική ευλάβεια. Μόνιμο πρόβλημα σου ποια θα είναι η μόδα αυτή τη χρονιά. Τι χρώμα θα φορεθεί, τι θα τα κάνω τα περσινά. Ψάχνεις στα περιοδικά, ξέρεις εκείνα τα γνωστά. Που σου δείχνουν 10 τρόπους να σου σηκώσεις το κάτω κεφάλι σε λιγότερα από 5 λεπτά. 10 τρόπους στα κούνι, έναν όροφο πιο ψηλή πάνω σε τραπέζια.